Καλώς ήρθατε. Πάμε να κάνουμε χριστουγεννιάτικα σιροπιαστά. Σε ένα μπολ βάζουμε 1650 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Κάνουμε μία λακκούβα. Ρίχνουμε 2 αυγά. 200 ml σπορέλαιο. 200 γραμμάρια ζάχαρη και δουλεύουμε. Σε 200 ml ζεστό γάλα βάζουμε 40 γραμμάρια αμμονία και ανακατεύουμε να αφρίσει. Τα ρίχνουμε στο μείγμα. Προσθέτουμε 600 ml νερό σε θερμοκρασία δωματίου και δουλεύουμε να γίνουν ζύμοι. Τα σκεύη και τα υλικά που χρησιμοποιήσαμε στη συνταγή μπορείτε να τα βρείτε στο foodaholics.shop. Όταν είναι έτοιμη, την ανοίγουμε σε μπαστούνια. Κόβουμε σε ροδέλες με πάχος 2 εκατοστά. Τις πατάμε. Τις τοποθετούμε σε ταψί με αντικολλητικό χαρτί και ψήνουμε στους 180 βαθμούς Κελσίου στις αντιστάσεις μέχρι να ροδίσουν ελαφρώς. Τα αφήνουμε να κρυώσουν. Βράζουμε για 10 λεπτά 2 κιλά ζάχαρη και 2 λίτρα νερό. Κατεβάζουμε από τη φωτιά, αρωματίζουμε με το χυμό από ένα λεμόνι και 3 βανίλιες. Τηγανίζουμε τα 3 γλυκά μας σε καυτό σπορέλαιο. Τα σκεύη και τα υλικά που χρησιμοποιήσαμε στη συνταγή μπορείτε να τα βρείτε στο foodaholics.shop. Όταν πάρουν χρώμα, τα βάζουμε στο κρύο σιρόπι και αφήνουμε για 5 λεπτά. Τα τοποθετούμε σε βαθύ σκεύος. Όταν τελειώσουμε με το τηγάνισμα, περιχύνουμε με το σιρόπι. Τα αφήνουμε τουλάχιστον για 12 ώρες να ξεκουραστούν. Προαιρετικά διακοσμούμε με τριμμένη καρύδα και σερβίρουμε. Περισσότερες πληροφορίες για τη συνταγή θα βρείτε στο link στην περιγραφή. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και αφήστε το σχόλιο σας. Καλή επιτυχία! Thank you.